Ο Λόπες πάνω στον Νίνη. Ο Σαλπικίδης που έχει χώρο τώρα γιατί δεν έχει πάει πάνω του για να του κλείσει το δρόμο ο Κλεμάν. Τώρα θα συμβεί αυτό, η μπάλα θα αλλάξει πορεία. 1-0 για τον Παναθηναϊκό με τον Σόουζα στο 14 από αυτά τα παιχνίδια που κάνει μπάλα σε αρκετές περιπτώσεις. Πρώτα στο δοκάρι, στη συνέχεια στρώθηκε στα πόδια του Σόουζα. Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ σχετικά νωρίς στο μάτς με το πρώτο γκολ του Σόουζα στο πρωτάθλημα. Βραζιλιάνος επιθετικός, φετινό μετεγραφικό απόκτημα του Παναθηναϊκού. Δείτε ξανά. Ο Σαλπικίδης προσπάθησε να φτάσει μέχρι την τελική γραμμή. Μπάλα κόντραρε πάνω στον Κλεμάν. Άλλαξε πορεία. Ευνηδιάστηκε ο Τροΐζη. Έβαλε το πόδι του ο Σόουζα. Άλλη μια φορά. Δείτε πως κοντράρει μπάλα στην προσπάθεια του Κλεμάν να βάλει την κόντρα. Ο Τροΐζη ευνηδιάστηκε. Ιταλός κεντρικός αμυντικός. Μπήκε στη φάση ο Σόουζα 1-0. Από τον Ιβαντσιτς. Ξανά και ο Σιμάο και ο Γκούμας μες στην περιοχή. Εκτελεί ο Ιβαντσιτς. Καλύτερη εκτέλεση αυτή τη φορά. Πρώτη κεφαλιά. Δεύτερη προσπάθεια από τον Γκούμα, ο οποίος θα κάνει το 2-0 στο 35. Να που ο Τενκάτε ζητούσε επίμονα την προώθηση και του ενός και του άλλου των δύο κεντρικών αμυντικών του Παναθηναϊκού, και ο Γκούμας στην περίπτωση αυτή θα χρηστεί σκόρερ στο 35. 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Εδώ δικαιώνεται για την επιμονή του ο Γιάννης Γκούμας, που κυνήγησε ως το τέλος τη φάση σε μια εντυπωσιακή εκτέλεση φάουλ από τον Ανδρέας Ιβαντσιτς. Βλέπετε το φάλτσο που πήρε μπάλα, η κόντρα ευνοεί τον Γκούμα με αυτό το γυριστό. Το 2-0 για τους πράσινους. Με τον νόμο ο Σίλβα στην αρχή, ο Γκούμας κυνήγησε και είναι και δύσκολο το τελείωμα, έτσι. Πόσο μάλλον να πρόκειται για κεντρικό αμυντικό. Έχει δείξει πάντως σε αρκετές περιπτώσεις ο Γκούμας ότι το έχει το δύσκολο γκολ. Και ο Γκούμας ακούει και το όνομά του από τον κόσμο του Παναθηναϊκού. Με λύσεις κάνει κίνηση ο Σαλπικίδης, θα τον δει, χαμηλά η σέντρα για τον Ρουκάβινα, η μπάλα θα περάσει. Γκολ για τον Παναθηναϊκό από τον Ανδρέα Ιβαντσιτς, 3-0 στο 32. Ο Αυστριακός που δεν φάνηκε πολύ σε όλο το μάτς, εδώ ήταν στην σωστή θέση την κατάλληλη στιγμή από την προσπάθεια που άρχισε από τον Μελίση. Στη συνέχεια ο Σαλπικίδης έβγαλε τη σέντρα, η μπάλα πέρασε από τον Ρουκάβινα που έκανε κίνηση στο ύψος του πέναλτι. Ο Ιβαντσιτς στο δεύτερο δοκάρι την έστειλε στα δίχτυα του Βρονταρά. 3-0 για τον Παναθηναϊκό. Δείτε ξανά. Σέντρα προς τα πίσω. Θα περάσει από τον Ρουκάβινα η μπάλα κάτω από τα πόδια του Χαραλάπου. Στη συνέχεια και στην κλειστή γωνία του Βρονταρά. Ένα δύσκολο τελείωμα από τον Αυστριακό. Δεν πρόλαβε ο Τροΐζη. Ο Βρονταράς περίμενε στην ανοιχτή του γωνία το πλασέ από τον Ιβαντσιτς. Το δέχτηκε στην κλειστή. Πρώτο γκολ για τον Αυστριακό που επανέρχεται στη βασική ενδεκάδα μετά από και